12 πόλεις μένουν χωρίς καμία τριτοβάθμια υποδομή, αν και 18 πόλεις διατηρούν ένα μόνο τμήμα. Τα τμήματα αυτοματισμού περνούν σε καθεστώς μεταβατικότητας μέχρι να αποφοιτήσουν οι φετινοί εισακτέοι και το εκπαιδευτικό προσωπικό μοιράζεται στα τμήματα μηχανολογίας, ηλεκτρολογίας και ηλεκτρονικής, καθώς κρίθηκε ότι το γνωστικό αντικείμενο του αυτοματισμού πρέπει να καλύπτεται στα προγράμματα σπουδών και των 3 τμήματων. Τι σας εγώ, φίλες και φίλοι, έχω ένα ρομπότ ισορροπιστή, τον βλέπετε. Αυτό το ρομπότ φροντίζει και διατηρεί την ισορροπία του. Δηλαδή αυτό θα μπορούσε να προσαρμοστεί σε ένα σύστημα, έξυπνο σύστημα, το οποίο κάνει φύλαξη χώρων, τρέχει, ακολουθεί πράγματα, βλέπει τι είναι, κάνει καταδίωξη. Κοιτάξτε, και αυτό έχει φτιαχτεί, φίλες και φίλοι, σε ελληνικό εργαστήριο, έτσι, και στο ΤΕΙ κιόλας. Ο άνθρωπος προσπαθεί να διευκολύνει τη ζωή του καθημερινώς. Με τον αυτοματισμό το πετυχαίνει. Ο αυτοματισμός είναι συνυφασμένος με τη βιομηχανία και την τεχνολογική ανάπτυξη. Αν υπάρχει μία πιθανότητα εξόδου από την κρίση, αυτή είναι ενισχύοντάς τον και όχι καταργώντας τον. Το σχέδιο Αθηνά είναι η αρχή της κατάργησης της ελεύθερης παιδείας. Επένδυσα 4 χρόνια από τη ζωή μου για ένα τυχαίο φάντασμα. Θέλετε διεπιστημονική ανάπτυξη? Μην κλείσετε το τμήμα μας. Σήμερα εμείς, αύριο εσείς.